Γεια σας συντρόφισσες, γεια σας σύντροφοι. Ή γεια σας σύντροφοι, γεια σας συντρόφισσες. Σήμερα θα απαγγείλω. Το γραπτό έχει τίτλο Ευρόραση. Υπάρχει λόγος γι' αυτό. Ήρθε ο έμφυα πάλι, πέφτω και χτυπιέμαι σαν ψάρι. Θέλουν λεφτά και δεν έχω, θα πεινάσω και δεν αντέχω. Ο φιπιάς και ο ένφιας θέλουν τα φράγκα τους κας. Το ποσό ζορίζομαι όλο. Μάλλον θα δώσω και δικό σας. Δεν έχω άλλα λεφτά, τα. Να με ξεχάσουν μακάρι, πέφτω και χτυπιέμαι σαν ψάρι. Πίνω νερό για την πείνα, μάλλον δεν βγάζω το μήνα. Ήρθαν ευρωπολιτευτές. Τι γεύση έχει ο κεφτές. Με αρχίσαν στα μάτσα μούτσα, πάλι τελικά θα φάω και αυτό δικό σας. Οποιαδήποτε ομοιότητα με κάποια συγκεκριμένη μελωδία είναι εντελώς συμπτωματική. Αφιερωμένο στους ελεύθερους επαγγελματίες. Καλή συνέχεια, καλό κουράγιο. Παλάκια ξανά.